Γεια σας! Γεια σας παιδιά! Έχουμε έρθει σήμερα εδώ γιατί στο Black Friday κάναμε μία γύρα στην αγορά ώστε να βρούμε κάποια πράγματα για το σπίτι. Όπως ξέρετε, εγώ και ο Γιάννης μένουμε πλέον μαζί, τα έχουμε αναφέρει και στο προηγούμενο βίντεο. Το σπίτι ήταν άδειο, έπρεπε να πάρουμε πράγματα. Ναι, είμαστε και δύο λίγο αναποφάσιστοι, λίγο αναβλητικοί. Οπότε για να διαλέξουμε το κάθε τι μας παίρνει ένα διάστημα. Αλλά το Black Friday μας έβαλε το μαχαίρι στο λαιμό και είπαμε ή τώρα ή ποτέ. Το πρώτο και βασικό πράγμα που θέλαμε να πάρουμε ήταν μία τηλεόραση. Και για ποιο λόγο χρειαζόμαστε καινούρια τηλεόραση? Γιατί άμα δείτε αυτήν την τηλεόραση έχει γραμμές. Άμα την κοιτάξει από το πλάι, ξέρω εγώ, ξεθοριάζει κάπου στο κέντρο, πρέπει να την κοιτάς ευθεία, οι γραμμές παραμένουν. Ο χώρος είναι μακρόστενος, οπότε η τηλεόραση που χρειαζόμαστε δεν πρέπει να ξεπερνάει, νομίζω, 43 ίντσες. Ναι, μετά γίνεται πάρα πολύ μεγάλο. Ναι, δεν μπορείς μετά να διαβάσεις υπότιτλους, διαβάζεις έτσι, κουνώντας το κεφάλι. Αυτό, δεν θέλαμε κάτι wow σε τηλεόραση. Ούτως ή άλλως, εμένα οι πολύ μεγάλες τηλεοράσεις μου φαίνονται λίγο άχαρες και μου χαλάνε και το χώρο, δικιά μου άποψη. Πήγαμε μία μέρα, βασικά πήγαμε την Πέμπτη αρχικά, κάναμε μία έρευνα και Παρασκευή πήγαμε για τις αγορές. Μαζί με την τηλεόραση θα έπρεπε, να και το δεύτερο πιο βασικό, να αγοράσουμε και μία κουζίνα. Όπως και οτιδήποτε, είχαμε για αυτήν μια παλιά. Η παλιά με τα μάτια, τα. Πώς λέγονται, κεραμικά. Ναι. Ό,τι χειρότερο, δεν ξέρω πώς καθαρίζονται αυτά τα μάτια σε κάθε τηγάνι, κατσαρόλα. Τέλος πάντων. Αφήστε το κομμάτι. Μαζί με την κουζίνα μας λένε ότι αν πάρουμε κάποιο άλλο είδος οικιακής συσκευής ή οτιδήποτε θα έχει 50% έκπτωση. Τσιμπάμε και φούρνο μικροκυμάτων. Βέβαια δεν ξέρω πόσο ανάγκη τον έχουν το φούρνο μικροκυμάτων. Απλά το πήραμε για την έκπτωση που υπήρχε. Και Πήραμε μια παπουτσοθήκη. Και ο λόγος είναι ότι έχουμε μέσα στην αποθήκη τα παπούτσια ένα πεταμένο στο άλλο. Πετάω κι εγώ τα ρούχα της δουλειάς πάνω στα παπούτσια και γίνεται λίγο ένα αχθαρμάς, ένα πάνω στο άλλο. Δεν χωράς να περάσεις. Για να περάσεις, κλωτσάς τα παπούτσια. για να βάλεις πλυντήριο, πάλι μαζεύεις στην άκρη τα παπούτσια για να ανοίξει πόρτα του πλυντηρίου. Οπότε η παπουτσοθήκη ήταν must, εγώ νομίζω. Ήταν πιο σημαντικό από όλα στην Μπορεί και από την τηλεόραση και από την κουζίνα μαζί να ήταν must. Και νομίζω ότι η παπουτσοθήκη, το σχέδιό της είναι, αν γεμίσουμε με άλλα έπιπλα που σκέφτομαι στο χώρο, να μπει στην αποθήκη. Για την αποθήκη εδώ έχουμε. Αρχικά θα την βάλουμε κάπου εδώ πέρα, ρε παιδί μου. Λες. Ναι. Θα το δούμε, Θα δεν το μου δούμε αρέσει η τώρα, ιδέα υπάρχει debate. Σαν πολλά να είπαμε, ας σταματήσουμε και ας περάσουμε στην πράξη. Γιάννη, θα φέρεις την παπουτσοθήκη? Πάω. Εν τω μεταξύ, παιδιά, ακόμη και το να βρω παπουτσοθήκη, να βρούμε βασικά παπουτσοθήκη, μου φάνηκε πάρα πολύ δύσκολο, γιατί θέλαμε κάτι στην αποθήκη το οποίο να είναι όχι πάρα πολύ ψηλό, δηλαδή όχι πάνω από 1 μέτρο ψηλό, ας πούμε, 1,20. Πολύ. Ναι. Επίσης θέλαμε κάτι το οποίο να μην έχει και πολύ φάρδος και τέλος πάντων. Έψαξα από εδώ, έψαξα από εκεί. Είπαμε να πάμε, εντόπισα μία παπουτσοθήκη. Όταν πήγαμε από κοντά μας λένε ότι μπορούμε να την πάρουμε, την είχαν διαθέσιμη στο Φιλιάνα, αλλά είναι βιδωτή στον τοίχο. Κάτι που όταν νοικιάζεις σπίτι δεν θες να κάνεις πολλά βιδωτά έπιπλα. Μετά μας δείχνει αυτή εδώ. Αυτό είναι το ξύλο. Θα σας τη βάλουμε και μια φωτογραφία και θα τη δείτε και στο τέλος πώς είναι. Να συγκρίνουμε λίγο το πριν και το μετά. Έκανε γύρω στα 73 ευρώ, νομίζω αρκετά καλή τιμή. Και από όσο θυμάμαι έχει 3 ράφια. Σας λέω, δεν τα έχουμε ανοίξει τώρα, δεν τα έχουμε ασχοληθεί καθόλου, τα αφήσαμε για σήμερα. Τέλος πάντων, θα είναι έκπληξη και για μας. Παιδιά, μόλις έχω τελειώσει με το σκελετό, με πήρε κανένα τέταρτο. Χρειάστηκα μόνο 2 εργαλεία μέχρι στιγμής, ένα σφυράκι και ένα κατσαβίδι. Το έχουμε φτάσει κάπως έτσι. Είναι ο σκελετός νομίζω. Και το κατσαβίδι το χρειάστηκε να βάλω τις βίδες σε αυτά τα περταστηρίγματα της πλάτης. Και το σφυρί για να βάλω αυτά τα πλαστικά στις εσοχές που είχαν φτιάξει ήδη από μόνοι τους. Το επόμενο βήμα ήταν να φτιάξουμε ουσιαστικά τα συρτάρια για να τα περάσουμε μέσα στο σκελετό. Παίρνει αρκετό χρόνο γιατί έχει πολλές βίδες μικρές και πρέπει να τις βιδώνεις. Αυτό είναι. Τώρα νομίζω έτσι όπως το βλέπω, νομίζω μόνο λείπουν τα χερούλια και θα είναι έτοιμο. Εγώ ξεκίνησα ήδη το φαγητό, γιατί η ώρα έχει περάσει αρκετά και θα τη δω την παπουτσοθήκη τελειωμένη. Πώς θα πας γενικά? Γενικά το δεύτερο στάδιο ήταν αργό. Αχα. Με πήρε ώρα.
Αλλά υπάρχουν οδηγίες, τα λένε όλα αναλυτικά, ποια βίδα μπαίνει πού, ποιο σιρτάρι είναι για πού και πάμε. Τελικά μου πήρε αρκετή ώρα, δεν περίμενα θα μου πάρει τόση ώρα, αλλά αυτή εδώ πέρα είναι η παπουτσοθήκη, να σας τη δείξω από πάνω μέχρι κάτω. Πες μας, Μαρία. Βασικά ψέματα λέει, εγώ την έφτιαξα. Λοιπόν, η παπουτσοθήκη από ό,τι βλέπετε είναι γύρω στο 1 μέτρο. Είναι από μελαμίνη, δεν είναι κανένα σοβαρό υλικό, αλλά είναι ok. Είναι για να μπει μέσα στην αποθήκη όπου επικρατεί το χάος. Και έχουμε 3 θέσεις. Πρώτη, δεύτερη. Και στην τρίτη δεν υπάρχει το ραφάκι ενδιάμεσα για να μπαίνουν τα πιο ογκώδη παπούτσια. Δεν ξέρω αν χωρέσουν όλα μας τα παπούτσια εδώ, αλλά σίγουρα πρέπει να μεταφερθεί στην αποθήκη. Θα μας δείξει την αποθήκη, Μαρία. Είναι ό,τι χειρότερο θα κάνω στο ίντερνετ. Αυτή η αποθήκη, για όσους έχετε δει φιλαράκια, είναι σαν την αποθήκη της Μόνικα, που προσπαθούσε ο Τσάντλερ μερόνυχτα να την ξεκλειδώσει. Γιατί η Μόνικα, ως γνωστόν, είναι πάρα πολύ τακτοποιημένη και κοιτάει να τα έχει όλα στη σειρά. Και μόλις άνοιξε αυτή η αποθήκη, απλά είδε το χάος. Ακολουθήστε με, πάμε να τη δούμε. Δεν είναι αυτό που νομίζετε. Αυτό επικρατεί γιατί ετοιμάζαμε την παπουτσοθήκη. Που λέτε, δεν πειράζει, ακούστε με τώρα, ακούστε με. Εδώ, ακολούθα εμένα, κάμερα σε μένα. Θα αδειάσουμε όλα αυτά, θα μπει η παπουτσοθήκη εδώ και θα δούμε τι μπορούμε να συμμαζέψουμε από το χάος. Γιατί όντως πραγματικά από ό,τι βλέπετε, μισό γιατί είναι και πολύ στενή, εκεί πέρα ανοίγει η πόρτα του πλυντηρίου και είναι πάρα πολύ δύσκολο να περάσει μέσα από όλο αυτό το χάος για να βάλεις πλυντήριο. Αυτά, πάμε να το στήσουμε και να σας δείξουμε το μετά. Το αποτέλεσμα δεν είναι το ιδανικό, αλλά σίγουρα είναι πολύ καλύτερο από ό,τι ήταν πριν. Πάμε, Γιάννη. Βουαλά. Ναι, είναι καλύτερο εσύ. Εντάξει. Εδώ πέρα είχαμε πεταμένα ένα πάνω στο άλλο. Ναι, τώρα μπορούμε κάπως να τα έχουμε με μια σειρά, γιατί παιδιά πραγματικά δεν μπορούσες. Άφηνες το ένα, έπαιρνες το άλλο, γινόταν ένα μπάχαλο. Τώρα εντάξει, εννοείται δεν θα χωρούσαν όλα τα παπουτσιά σε αυτή την παπουτσοθήκη, δεν είναι τεράστια. Και τουλάχιστον τις αραβίλες τις έχουμε έτσι ταξινομημένες, να τις βλέπουμε, να τις πιάνουμε πιο εύκολα, να τις αφήνουμε πάλι στη θέση τους. Νομίζω είναι καλύτερα. Κάναμε ένα διάλειμμα μετά την παπουτσοθήκη. Μαγείρεψε η Μαρία σνίτσελ, έπλυνα εγώ τα πιάτα γιατί ήταν η σειρά μου. Πάντα είναι η σειρά σου. Πάντα είναι η σειρά μου. Και αφού είμαστε στην κουζίνα, είναι μάλλον ευκαιρία να σας δείξουμε την κουζίνα. Θες να την παρουσιάσεις, κυρία? Να την παρουσιάσω, παιδιά. Τώρα θα αισθανθώ λίγο πολιτής marketing και τέτοια. Να έρθω από εδώ. Αυτή είναι η κουζίνα. Είναι αμέσως μετά το μαγείρεμα, δεν έχει καθαριστεί πλήρως, αλλά είναι πολύ πιο εύκολο στο καθάρισμα και είναι inox από ό,τι βλέπουμε. Εδώ πέρα τα κουμπάκια είναι χωνευτά, πηγαίνουν μέχρι το 9. Η μάρκα είναι Zanussi. Ο φούρνος είναι αυτός εδώ, ο οποίος είναι τεράστιος, αρκετά μεγάλος θα έλεγα. Και έλα κοντά μου, Γιάννη. Εδώ πέρα σε όλα τα μάτια έχει το Quick Heat, που σημαίνει ότι σου δίνει τη δυνατότητα να μαγειρέψεις πιο γρήγορα. Κάτι τέτοιο δεν το έχω ψάξει, δεν έχω διαβάσει ακριβώς τις οδηγίες, αλλά κάτι κάνει μια τσαχπινιά με αυτό το Quick Heat. Που η Zanussi, παιδιά, δεν είναι πάρα πολύ γνωστή, αλλά όσες μαμάδες, γιαγιάδες μας έχουν Zanussi ηλεκτρικές συσκευές, για κάποιο λόγο έχουν διαρκέσει πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή είναι με μάρκα που κρατάει 100 χρόνια. Κάτι ψυγεία από το 90, κάτι κουζίνες από το 90. Και ήταν σχετικά οικονομική, δηλαδή μαζί με τα έξοδα αποστολής και όλα αυτά μας βγήκε γύρω στα 580. Επίσης οι κουζίνες έχουν ανέβει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Πριν μερικά χρόνια, 4-5 έβρισκες κουζίνα με 300 και 400 ευρώ και πλέον δεν υπάρχει τίποτα σε αυτή την τιμή, μόνο αν είναι λευκή με κεραμικές εστίες όπως είπαμε οι παλιές. Έχω μαγειρέψει κανένα 2-3 φορές αυτή, είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένη, δηλαδή τα μάτια ζεσταίνονται μπαμ. Την περιμέναμε να έρθει τέλη Γενάρη, τελικά ήρθε αρχές Δεκέμβρη, πάρα πολύ θετικό. Το θέμα είναι ότι όταν ήρθε ο courier, δεν ήμασταν σπίτι και του είπαν να τη φέρει στο σημείο που ήμουνα. Ο Γιάννης χόλασε από τη δουλειά, ήρθε πήρε την κουζίνα. Με ένα καρότσι που έχουν συνήθως τα μανάβικα, αυτό το που είναι σαν το λάμπα το αγγλικό. Που βάζεις από κάτω την κούτα έτσι και το κουβαλάς.
Οπότε το φορτώνουμε πάνω στη καρότσα και ξεκινάμε τα δυο μας και η καρότσα μπροστά. Πηγαίνουμε μέσα στη μέση του δρόμου. Να βλέπεις τα αμάξια από πίσω να κορνάρουν, να ανεβαίνουμε σε πεζοδρόμια, να μας κοιτάνε περίεργα. Φτάνουμε στο σπίτι, την ανεβάζουμε με τα ζόρια πάνω από τις σκάλες, του χώνουμε μέσα στο ασανσέρ. Παίρνω την παλιά την κουζίνα και την κατεβάζω κάτω και την πάω σε μια οικογένεια πιο δίπλα που ίσως την είχε ανάγκη. Τους ρώτησα άμα τη θέλουν και τη θέλανε. Έτσι φάνηκε χρήσιμη σε κάποια άλλη οικογένεια και έχουμε και την καινούργια κουζίνα. Ας κάνω από μια μίνι παρουσία. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Ο Γιάννης δεν θέλει να λέμε τι είναι το κάθε προϊόν και τι προσφέρει. Εγώ όμως θα τα πω. Εντάξει, οφείλω σαν νοικοκυρά να πω την προσωπική μου άποψη. Εντάξει. Εσύ λέγε τι θες. Ο φούρνος είναι Singer, είναι 23 λίτρων. Το πουλάμε. Τηλεμάρκετινγκ κάνεις. Θα μπορούσα. Εδώ ανοίγουμε. Μέσα υπάρχει φελιζόλ. Έλα τώρα. Κρατάω, το σηκώνω και το παίρνεις. Είσαι Πώς έτοιμη? το πάρω? Το κουτί, θα Α, σκάσω. το κουτί να πάρω. Έλα Γιάννη. Έλα Γιάννη, μη σου πέσει. Ναι, Γιάννη, θα σου πέσει. Γιάννη, παιδιά, δεν ξέρω, προβληματίζομαι πάρα πολύ για το που πρέπει να μπει ο φούρνος μικροκυμάτων. Ιδανικά θα ήθελα να πάρω ένα τρόλεϊ από τα IKEA, το οποίο είναι 1 μέτρο περίπου και βάζει πάνω συσκευές, βραστήρες, φούρνο μικροκυμάτων και τέτοια. Αλλά μελλοντικά και αυτό. Αυτό είναι. Η θέση του προσωρινά είναι εδώ. Δεν μου πολύ αρέσει. Θα το βρούμε γενικά το που θα μπει και αυτό. Αλλά ας περάσουμε στην τηλεόραση. Σαν το Δικάπριο που πάλεψε με την αρκούδα είσαι. Ταράμ! Θα χρειαστώ πάλι κατσαβίδι. Είμαστε στη φάση που λίγο τώρα προσπαθούμε να κάνουμε την Τηλεόραση. Όσοι είστε φαν της Μάγισσας, παρακαλώ κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και γράψτε κάτω στα σχόλια βλέπω κι εγώ Μάγισσα. Γιατί θέλω να συζητήσουμε κάποια πάρα πολύ έτσι, γεγονότα που διάβασα ότι έρχονται. Οπότε γράψτε μας κάτω. Αυτό να μπει στο βίντεο, Γιάννη. Επίσης, Γιάννη, πες μας τον αγαπημένο σου ήρωα από τις Μάγισσες. Ο Σπήλιος, δεν έχει καλύτερο. Ο Σπήλιος. Ο Σπήλιος, παιδιά, είναι ο κακούλης, ο πειρατής, αλλά είναι αυτός που δίνει την ευχάριστη νότα στη σειρά. Είναι αυτός που όχι κινεί τα νήματα, είναι αυτός που ο αντίήρωας που όλο προσπαθεί να κερδίσει κάτι και δεν του βγαίνει, όλο κάτι στραβά πάει. Ναι, όχι Μαγκούφης, ο Γκαφατζής, δεν ξέρω πώς θα το πω, αλλά το καημένο δεν τον έχουν αφήσει σε ηρεμία. Να, θα αρχίσουμε να σχολιάσουμε τώρα τη Μάγισσα και θα κάνουμε content για τη Μάγισσα, αλλά δεν πειράζει. Θέλετε να μιλήσουμε για τη Μάγισσα, γιατί και οι δύο είμαστε φαν της Μάγισσας. Ναι, θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα live streaming και να μιλήσουμε για τη Μάγισσα. Στο Instagram, στο προφίλ μας, The Balloons κάτω Παύλα Channel. Εμένα ο αγαπημένος μου είναι ο Ανδρέη, ο Ρώσος, που μπλέκεται παντού. Και τώρα μαθαίνουμε γιατί μπλέκεται παντού, αλλά χωρίς να το ξέρει αυτός μπλέκεται παντού. Έρχονται εξελίξεις, δεν θα έχω πει τι θα γίνει με αυτόν. Μη μου πεις. Ναι, τα υπόλοιπα σε live στο Instagram. Νομίζω ότι η τηλεόραση είναι έτοιμη και το τελευταίο πράγμα που έμεινε να κάνω στη τηλεόραση είναι να βγάλουμε αυτό εδώ πέρα. Περίμενε να κάνω ένα zoom, είναι satisfying. Και αυτό είναι το δέντρο. Μήπως σου αρέσει και λες ψέματα που δεν σου αρέσει. Λες, κάτσε να το ρίξουμε. Για αρχόντισα το λαμπιονιό. Σε λίγο ξεκινάει η Μάγισσα, πρέπει να το τελειώσουμε. Γιάννη, πάρε το αυτό από το κεφάλι μου. Έλεος. Να σου φέρω μια καρέκλα. Γιατί? Είμαι κοντός. Ένα και δεν σου φτάνω. Σαν στραβό να είναι, Γιάννη. Σαν στραβό να είναι, Γιάννη. Πού είναι η στραβό, τι είναι? Προς τα πίσω πρέπει λίγο να το πας. Εκεί. Αυτό. Να πω κι εγώ κάτι τελευταίο. Ιδανικά θα ήθελα, Γιάννη, η τηλεόραση να κρεμαστεί. Θα το σκεφτούμε. Και να παραγγείλουμε και ένα έπιπλο τηλεόρασης. Ένα σαν μάπα από όλη την ημέρα. Ένα. Πρέπει λίγο να διορθώσουμε την αποθήκη παραπάνω. Δεν είμαι απολύτως ικανοποιημένη. Δεύτερον, πρέπει να πάρουμε ένα τρόλεϊ από το IKEA γύρω στο 1 μέτρο για να βάλουμε πάνω το φούρνο μικροκυμάτων και την καφετιέρα και να κερδίσουμε χρόνο στον πάγκο κουζίνας.
Τρίτον, πρέπει να κρεμαστεί η τηλεόραση και να παραγγείλουμε έπιπλο τηλεόραση. Αυτά είναι τα επόμενα tasks. Έχουμε παραγγείλει βιβλιοθήκη. Και τραπέζι κουζίνας. Θα τα δείτε σε ένα επόμενο vlog. Αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ. Τα λέμε σε ένα επόμενο.